Τι γίνεται, ρε γαμώτο. Γεια σου, ρε Μιλτιάδη, με τα σινιάλα σου. Κοπελιά, έχεις ώρα? 11:30. Πήγε 11:30. Thanks. Κοπελιά, sorry κιόλας. Στο Σωτήρι πας? Ναι, γιατί? Τι ώρα σου έχει πει? Δεν κατάλαβα. Όχι, σε ρωτάω και πάλι sorry. Γιατί εγώ είμαι το ραντεβού των 11 και έχει πάει 11:30 και δεν με έχει φωνάξει ακόμα. Τι λες, δεν καταλαβαίνω. Γιατί δεν έχει βγει ακόμα το ραντεβού των 10, καταλαβες? Το ραντεβού των 10. Ξεκίνησε με καθυστέρηση, φαίνεται, και έχουμε γίνει αχταρμάς. Εσένα τελικά τι ώρα σου έχει πει? Τέτοια ώρα, 11:30 με 12. Τα βλέπεις? Υπολόγιζα ότι θα έχω τελειώσει εγώ. Μισό λεπτό, γιατί μπλέχτηκα. Τι εννοείς το ραντεβού των 10 και των 11? Με ραντεβού δέχεται? Τις Κυριακές. Καθημερινές είναι πιο λάσκα. Πλάκα μου κάνεις, ε. Γιατί να σου κάνω πλάκα? Μωρέ, το ξέρεις το Σωτήρι. Όχι, εγώ... βασικά για καφέ ήρθα. Σε καταλαβαίνω, κουκλίτσα μου. Μην νομίζεις. Όλες μας γι' αυτό ερχόμαστε. Άλλες για καφέ, άλλες για τσάι. Τι να κάνουμε? Είναι γλυκό αίμα τους ο άτμος και τον ανεχόμαστε. Εσείς ανεχτείτε το. Εγώ στο σωρό δεν μπαίνω. Είσαι μεγάλος, είσαι σπουδαίος! Μη με καρφώσεις, την έχω βάψει. Ρε μάγκα, μεταξύ μας. Όχρος εν όψη. Τι γίνεται? Τίποτα, ησυχία. Κανα νέο? Τα χτεσινά. Περιμένεις κανέναν? Όχι, έτσι χαζεύω. Α, μην περιμένεις πια, όλα τελειώσανε αφού τα χείλη σου πια με βροντώσανε. Μας είναι η 25ετής πείρα μας. Πιάνουμε στα πράσα μυχούς. Εντοπίζουμε εξαφανισμένους. Ξετρυπώνουμε οφειλέτες. Ανακαλύπτουμε κρυμμένα περιουσιακά στοιχεία. Σύνθημά μας. Βλέπουμε τα πάντα. Δεν μας βλέπουν. Ακούμε τα πάντα. Δεν μας ακούν. Είμαστε ικανοί να βάλουμε κοριό και στου βοδιού το κέρατο. Ναι. Κοιτάξτε. Εμάς η υπόθεσή μας είναι λίγο ιδιόρυθμη. Οι ιδιόρυθμες υποθέσεις είναι οι σπεσιαλιτέ μας. Σας ακούω. Είναι λίγο μπερδεμένη η ιστορία. Ο αδελφός μας... Πρόκειται για ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Ξεκαθάρισμα. Όχι, όχι. Έχει να κάνει με ναρκωτικά? Όχι, καμιά σχέση. Για ποιους μας περάσατε? Μην το λέτε. Μπορεί επιφανειακά έτσι να φαίνεται. Αλλά έχουν δει τα μάτια μου εμένα. Στην πιάτσα με φωνάζουν λαγωνικό. Μπορώ να συνεχίσω? Ναι, αλλά ελάτε στο ζουμί. Τι ψάχνουμε να βρούμε? Μια κοπέλα. Κοπέλα, τρόπος του λέγειν. Δεν είναι κοπέλα. Κατάλαβα. Άντρας εγχειρισμένος. Όχι. Κοπέλα είναι. Μην το μπερδεύεις τον άνθρωπο.
Κοπέλα είναι. Μάλιστα. Τη θέλουμε ζωντανή ή νεκρή. Τι? Τι? Πλάκα κάνω. Πώς τη λένε? Βίκη Σεϊτανίδη. Είναι ναρκωμανής. Άντε πάλι. Σας είπαμε, δεν υπάρχει καμιά σχέση με ναρκωτικά. Χάνεις την ψυχραιμία σου. Και αυτό δεν μ' αρέσει. Συνεχίστε, μαντά. Πού είχα μείνει? Αυτή η κοπέλα μένει σπίτι μας. Στο πατρικό μας, δηλαδή. Αυτή η Βίκη Σεϊτανίδη μένει σπίτι σας? Ακριβώς. Τότε γιατί ψάχνουμε να τη βρούμε, αφού ξέρουμε πού είναι? Γιατί έχουμε βάσιμες υποψίες ότι κάτι δεν πάει καλά. Κάτι κρύβει αυτή η γυναίκα. Εγώ υποπτεύομαι ότι ούτε καν τη λένε Βίκη Σεϊτανίδη. Μάλιστα. Άρα δεν υπάρχει Βίκη Σεϊτανίδη. Και να υπάρχει, δεν είναι αυτή. Και τι απέγινε η πραγματική Βίκη Σεϊτανίδη? Πού να ξέρω. Μήπως έπεσε στα ναρκωτικά? Πάνω να φύγουμε. Καλά, μια υπόθεση έκανα. Μια υπόθεση έκανα. Αμέσως να φύγετε. Καθίστε κάτω. Καθίστε κάτω. Αμέσως να φύγετε. Ψάχνουμε λοιπόν να βρούμε ποια είναι αυτή που μένει σπίτι σας. Ακριβώς. Προφανώς. Αυτή που μένει σπίτι σας σκότωσε την πραγματική Βίκη Σεϊτανίδη. Τη σκότωσε. Και πήρε τη θέση της. Ο εκβιασμός που κολλάει. Ποιος εκβιασμός? Α, δεν υπάρχει εκβιασμός στην υπόθεση. Κρίμα. Οι εκβιασμοί είναι το φόρτε μου. Λοιπόν, για να τελειώνουμε, θα το αναλάβετε? Και βέβαια. Ανακεφαλαιώνουμε. Σας παρουσιάζεται μία κοπέλα η οποία ισχυρίζεται ότι είναι η Βίκη Σεϊτανίδη. Εσείς ψηλιάζεστε ότι δεν είναι. Και αν δεν είναι αυτή που λέει ότι είναι, τότε ποια είναι? Ταυτότητα σας έχει δείξει. Ταυτότητα? Γιατί να μας δείξει? Τη φιλοξενούμε, πώς να της τη ζητήσουμε? Δεν χρειάζεται να της τη ζητήσετε. Σίγουρα θα υπάρχει κάπου μια ταυτότητα. Ή ένα διαβατήριο, ένα δίπλωμα οδήγησης, ένα βιβλιάριο ασθενείας. Κάποιο χαρτί τέλος πάντων που να λέει ποια είναι η μυστηριώδης κυρία. Ποιος ήταν αυτός? Βρε! Πού βρέθηκες εσύ εδώ? Πότε πρόλαβες και τρύπωσες και δεν σε πήρα χαμπάρι? Και βάφω τις κουρτίνες στο χρώμα που μισούσε. 2-3 μέρες θα το φορέσεις. Μην ανησυχείτε, δεν είναι τίποτα σοβαρό. Ακόμα δεν έχω καταλάβει πώς το έπαθες. Σου είπα ρε μάνα με τη μηχανή, μη με κνευρίζεις, αλλό. Σε 3 μέρες θα είναι περδίκη. Δεν έχει ανάγκη ο Σωτήρης. Πώς με τη μηχανή, φρέναρες απότομα? Μόνο, έχω τα νεύρα μου! Καλά, δεν ξαναμιλάω. Θεέ μου φίλε, γεμάτη κακό σε είδε. Μωρέ, δεν έχω παίξει ποτέ bowling. Τίποτα δεν είναι, θα δεις τι πλάκα έχει. Με ζήλη θα γίνω, θα με κοροϊδεύουν όλοι. Χεστήκαμε. Πόπο, όλα τα έριξε αυτός. Αυτό λέγεται strike. Έλα πάμε, πορώθηκα τώρα. Χαλαρά, χαλαρά. Αρχικά θα διαλέξουμε την παλίτσα. Θα δοκιμάσεις 2-3 να βρεις αυτή που σε βολεύει. Τι φούξια θέλω.
Δεν έχει σημασία το χρώμα. Το θέμα είναι να σε βολεύει στο χέρι. Πειράζει να πάρω τη φούξια. Πάλι strike έκανε αυτός. Μην αποσπάτε η προσοχή σου, εμένα παρακολουθά. Σε παρακολουθώ. Βάζουμε εδώ το χέρι μας, επειδή μπορεί να έχει υδρώσει. Για να δω. Ωραίο είναι. Και εν συνεχεία. Αυτό είναι πολύ πρακτικό για να στεγνώνει το μανό. Δεν ξέρω να μιλάω. Εν συνεχεία επαναλαμβάνω, παίρνουμε την παλίτσα και τοποθετούμε τα δάχτυλά μας κατά αυτό τον τρόπο βαθιά μέσα στις τρύπες. Θα σπάσουν τα νύχια μου. Στέλλα. Συγγνώμη, συνέχισε. Έπειτα, δώσε τώρα προσοχή. Παίρνουμε λίγη φόρα, τρέχουμε μέχρι εκείνη τη γραμμή, προσέχουμε να μην την πατήσουμε γιατί θα κάνουμε φάουλ και πετάμε την παλίτσα. Τόσο απλό είναι. Απλούστατο. Watch me. Άλλο παιχνίδι παίζουμε εμείς. Η πρώτη δεν μετράει, είναι δοκιμαστική. Και εμάς ο στόχος μας δεν είναι να κάνουμε strike. Ο μακροπρόθεσμος στόχος μας. Βασικά προσπαθούμε να ρίξουμε όσες περισσότερες κορίνες μπορούμε. Αυτός γιατί τις ρίχνει όλες. Αυτός. Αυτός είναι πρωταθλητής. Τον ξέρω, όχι προσωπικά, τον έχω δει στη τηλεόραση. Έχει κερδίσει τουρνουά και τουρνουά. Δεν έτσι πες μου. Μα αλλιώς θα σου πω. Λοιπόν, έτοιμη να αρχίσουμε. Θες να πίνεις κάτι? The usual. Σοδίτσα. Ασύχο τι είναι. Πιο βαριά είναι 7 κιλά. Αλήθεια. Για την ακρίβεια, το ανώτατο βάρος μιας μπάλας είναι 7.300. Έχω πολύ τρακ, δεν έχω ξαναπαίξει. Δεν είναι τίποτα, πανεύκολο είναι. Καλά, για σένα είναι πανεύκολο, αφού είσαι πρωταθλητής. Τι είμαι? Πρωταθλητής. Εγώ. 2-3 φορές το μήνα παίζω. Αλλά μου αρέσει πολύ και το έχω ψάξει. Μιχάλης. Μίκη. Τι θα γίνει, θα αρχίσουμε? Έρχομαι. Πόσο είναι αυτή η απόσταση? Περίπου 19 μέτρα. Γρηγόρη, το ξέρεις αυτό? Η απόσταση από τη γραμμή μέχρι τις κορνίες είναι 19 μέτρα. Καλά που μου το πεις, γιατί ήθελα να στρώσω μια κουρελού. Αμερικάνικο είναι το bowling, ε? Όχι, πρωτοξεκίνησε στα αρχαία χρόνια από την Αίγυπτο. Αλήθεια? Γρηγόρη, το ξέρεις αυτό? Ποιο πάλι? Φαραώ, έπαιζα bowling. Και όποιος έχανε, τον κάνανε μούμια. Θα έρθεις να παίξουμε καμιά φορά? Παίξε πρώτος να δω. Τα μάτια στο 14. Έχουμε γίνει θέαμα. Χεστήκαμε. Εσύ δεν το πες. Δεν μετράει. Δεν μετράει. Ξέρεις τι λέει μια παλιά αιγυπτιακή παροιμία? Όποιος χάνει στο bowling, κερδίζει στην αγάπη. Μιχάλη, να σου πω. Εντάξει, κατάλαβα. Αγάπη μου, δεν θα ρίξεις? Με τη φούξια. Γεράμε, τσαμπουκά! Είναι strike. Yes, yes, yes! Δεν το πιστεύω.
πουτάνα η τύχη της αρχάριας. Με άλλα πράγματα. Έχει καλό χέρι. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, ήρθε η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Θα ακούσετε σε πρώτη και τελευταία εκτέλεση τι συμβαίνει όταν η αρχαία Ελλάδα συναντά τη Λάγνα Ανατολή. Έτοιμος, Μίλτο! Πάμε, μαέστρο! Σήκω, χορέψε, κουκλί μου. Η θειόρχη σε ένα νείο. Να σε δω, να σε χανώ. Ή να ορώ σε έφρανθο. Ήρθε τελειτουργικό. Κορδάκα ο δωμάνο. Νίνα ναϊ, για χρώμο, νίνα ναϊ ναϊ. Ωπα, νίνα νίνα ναϊ, νίνα ναϊ ναϊ. Νίνα ναϊ, για χρώμο, νίνα ναϊ ναϊ. Επίε, πάνε, πίε, πάνε, πίε, πάνε, πάνε. Επίε, πάνε, πίε, πάνε, πίε, πάνε, πάνε. Θα σου τραγουδήσω πάλι. Άσο με σιδεγώ πάλι. Τον ασυχικό καφά. Νόμον διε γερτίκον. Κούνα λίγο το κορμί σου. Κορδάκι σου, κορδάκι σου. Νίνα ναϊ για πρόμο, νίνα ναϊ ναϊ. Ωπα νίνα νίνα ναϊ, νίνα ναϊ ναϊ. Νίνα ναϊ για πρόμο, νίνα ναϊ ναϊ. Επίε πάνε, πίε πάνε, πίε πάνε, πάνε. Επίε πάνε, πίε πάνε, πίε πάνε. Μια φορά μονάχα ζούμε. Άπαξ σε καταβιούμε. Με στο ψευτικό δουνιά. Εν το κόσμο το κενό. Πρέπει λίγο να χαρούμε. Μικρονούνε βοχίτεο. Νίνα ναϊ για φρούμου, νίνα ναϊ ναϊ. Ωπα νίνα νίνα ναϊ, νίνα ναϊ ναϊ. Νίνα ναϊ για φρούμου, νίνα ναϊ ναϊ. Επίε πάνε, πίε πάνε, πίε πάνε. Να πεθάνει ο Χάρο! Στην υγειά της αρχίστρας! Μπράβο, παιδιά μου! Μπράβο! Ελάτε τώρα όλοι, ώρα για φαγητό! Δεν μπορεί, δεν τόσεις αυτό. Ένας εφιάλτης είναι και θα ξυπνήσω. Ναι, θα ξυπνήσω. Μα να κάνω πάνω τα στράι. Τι γι' αυτό απόψε, τι γέλιο. Γιατί είσαι έτσι εσύ, τι έχεις? Τίποτα, κουρασμένος είμαι. Κι εγώ, τα χέρι μου από τον αγκώνα και κάτω δεν το νιώθω. Ωραίο το bowling, αλλά πολύ κουραστικό. Θα πάρω μια βιταμίνη. Άκου το. Ο Γρηγόρης δεν ανέχεται να τον φτύνουν έτσι. Ποιος Γρηγόρης, εσύ? Ναι, εγώ. Ποιος ζεύτησε? Εσύ μόλις είδες τον ψηλό, τον πανίβλακα, κόλλησες πάνω του, τριβόσουνα. Τριβόμουνα εγώ, πρόσεχε τι λες! Και να σου πω, Μιχάλη, πώς την πετάνε την μπάλα, και να σου πω, Μιχάλη, πώς μετράνε τους βαθμούς, και πώς πετυχαίνουνε strike, και πώς το τρίβουν το πιπέρι. Σε γελίος! Πάω στοίχημα πως ανταλλάξατε και τηλέφωνα. Α, είσαι κρετίνος! Είσαι και φαίνεσαι που θα με πεις εμένα. Επιτέλους. Προσέχετε το λεξιλόγιο σας. Υπάρχουν και μικρά παιδιά σε αυτό το σπίτι. Έπρεπε να την έβλεπες πως ερνόταν στα πόδια του. Για δείξε μου. Αχ, τι λέει καλέ. Αγόρι μου, δεν γεννήθηκε ακόμα ο άντρας που θα συρθώ στα πόδια του. Είμαι κι εγώ εδώ. Από το κόμπλεξ του που ήταν συνέχεια άστοχος, τον έβγαλε τον άνθρωπο πρωταθλητή. Ρε, ήμουν άστοχος εγώ. Απλώς δεν ήταν η μέρα μου. Εγώ είμαι άσος στο bowling. Πες ρε Λάζαρε. Α, όλα και όλα. Ο Γρηγόρης στο bowling είναι champion. Του φύγε μία φορά η μπάλα προς τα πίσω. Τρέχαμε να γλιτώσουμε. Ψάχνω να βρω πού θα ξεσπάσω. Άμα θες να φύγω, φεύγω. Είπα εγώ να φύγεις. Όχι, γιατί καταλαβαίνω, σε πρόσβαλα. Και τι, επειδή με πρόσβαλες θες να φύγεις? Όχι, εγώ δεν θέλω. Για σένα είπα μήπως... Έτσι είναι μια σχέση. Σήμερα θα με προσβάλεις εσύ, αύριο θα σε προσβάλλω εγώ. Συγγνώμη, δεν το έκανα επίτηδες. Όχι, να σου πω κάτι, σε καταλαβαίνω. Ήταν ωραίο παιδί, γυμνασμένο, με τις πλατάρες του, με τις ομοπλάτες του. Τι φτουράω εγώ μπροστά του.
Με εκνευρίζεις όταν υποτιμάς τον εαυτό σου. Άσε, ξέρω μέχρι που με παίρνει. Λοιπόν, το επεισόδιο θεωρείται λήξαν. Με πονάει το χεράκι μου. Από το κολομπόουλινγκ. Όχι, από πριν, που με τράβηξες. Μπορεί να μου έχεις κάνει μελανιά. Μωρό μου, σε σακάτεψα. Πονάω με νοικοσούρι. Όχι, όχι, θα σου περάσει. Πάω να σου γεμίσω την πανιέρα με καυτό νερό, να κάνεις ένα αφρόλουτρο, να χαλάρωσεις, ε. Όπως σας είχα υποσχεθεί, μέσα σε 48 ώρες η έρευνά μας απέφερε καρπούς. Γρήγορα, αποτελεσματικά και προπαντός ανέμακτα. Το δίκτυο των συνεργατών μου σε όλο τον κόσμο, μετά από επίμονη και κοπιαστική προσπάθεια, ανακάλυψε τα πάντα γύρω από την ενιγματική Βίκη Σεϊτανίδη. Κρεμόμαστε από τα χείλη σας. Γεννήθηκε στο Αγρίνιο. Εύπορη οικογένεια, ο παππούς ληξίαρχος, ο πατέρας καπετάνιος. Έχασε πολύ μικρή τη μητέρα της σε τροχαίο και πριν από ένα χρόνο τον πατέρα της σε ναυάγιο. Ουσιαστικά τη μεγάλωσαν ο παππούς και η γιαγιά. Τη μοσχοανάθρεψαν. Ξέρετε, δεν μας αφορούν και τόσο τα παιδικά της χρόνια. Σχολείο πήγε στο Αγρίνιο. Επί χρόνια σημεοφόρος. Τόσο καλή μαθήτρια ήταν. Εξαιρετική. Αλλά βέβαια και λόγω ύψους. Κάνανε αυτή σημεοφόρο λόγω ύψους. Τόσο κοντοί είναι οι αγρινιώτες. Μην κολλάμε σε λεπτομέρειες. Ποιος είχε συμμαθητές, τα στρουμφάκια? Συνεχίστε. Ούτε τα σχολικά της χρόνια μας αφορούν. Μόλις τελείωσε το λύκειο, κατέβηκε στην Αθήνα. Προς μεγάλη λύπη όλων στο Αγρίνιο. Ήταν πολύ αγαπητή. Το όχι αυτό. Κερδίζει τις συμπάθειες. Φίλες της μας είπαν χαρακτηριστικά. Έφυγε η Βίκη και άδειασε η γειτονιά. Λογικό είναι. Έπιανε τόπο. Έλα ρε, άνετα. Άδικο έχω. Στην Αθήνα σπούδασε γραμματέας και εργάστηκε αρκετά χρόνια σε διάφορες επιχειρήσεις. Άλλαζε όμως τακτικά δουλειά γιατί είχε προβλήματα με τους εργοδότες της. Τεμπέλα και νοθρή. Όχι, της την πέφτανε. Στη Μελβούρνη, πότε πήγε? Πριν από μερικούς μήνες. Έπειτα από μια ερωτική απογοήτευση. Τα είχε με τον Βιτόγιαννη, τον τραγουδιστή. Συγγνώμη, γιατί έχω ένα βουητό στα αυτιά. Επαναλαμβάνετε, παρακαλώ. Ποιο, για τον Βιτόγιαννη? Εννοείται τον τραγουδιστή. Τον Τερέκι, κοντά δύο μέτρα, τον Πέδαρο. Ναι, ρε, Ανέτα, αυτόν εννοεί. Συνεχίστε. Στη Μελβούρνη δεν δούλεψε πολύ, έτρωγε τα έτοιμα από Αθήνα. Ασχολήθηκε βέβαια κάποια στιγμή με το μόντελινγκ. Έκανε φωτογραφίσεις, λίγη πασαρέλα και είχε πρόταση να γίνει εξώφυλλο στο αυστραλέζικο Vogue. Μισό λεπτό. Μη κουράζεστε, δεν μιλάμε για την ίδια. Πώς δεν μιλάμε για την ίδια? Την έχετε δει? Όχι. Αφήστε, εμείς τη βλέπουμε καθημερινά. Στη Μελβούρνη ήταν περιζήτητη νύφη. Περιζήτητη? Είχε δεχτεί πολλές προτάσεις γάμου. Από πάμπλου τους ομογενείς. Επομένως είμαστε τυχεροί ως οικογένεια που την γραπώσαμε εμείς. Σωτήρη, μη με εξωθείς τάκρα. Ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες. Τζάμπα τις μαζέψετε. Για άλλη πρόκειται. Πείτε μας τι σας οφείλουμε. Μάλλον έχετε μπερδευτεί κι εσείς. Πρέπει να υπάρχει κι άλλη Βίκη Σεϊτανίδη. Από το Αγρίνιο, με παππού ληξίαρχο, μάνα σε τροχαίο, πατέρα σε ναυάγιο. Πρώτα απ' όλα, χαμήλωσε τον τόνο της φωνής σου. Μα δεν μπορείτε να μου βγάζετε άχρηστο ένα ολόκληρο παγκόσμιο δίκτυο συνεργατών. Σωτήρη, το κεφάλι μου, πάμε να φύγουμε. Δεν έχω ολοκληρώσει ακόμα την έρευνά μου. Η επόμενη κίνηση θα είναι ο ευνηδιασμός. Ποιος ευνηδιασμός, τι εννοείτε? Ναι! Βίκη μου, με συγχωρείς που σε ενοχλώ. Όχι, τι λέτε. Λίγους κοιλιακούς έκανα. Έχει έρθει ένας φίλος του Νικόλα μας. Φίλος? Από την Αυστραλία, ανυπομονεί να σε δει. Εμένα με ξέρει. Γνωρίζεστε, λέει, Κυριάκο τον λένε. Α, γνωριζόμαστε. Έλα, σε περιμένει.
Να βάλω ένα ρούχο, μην κατεβώ σε αυτό το χάλι. Είναι βιαστικός, με το ζόρι το κρατάω. Μια καλημέρα θα σου πει. Μα κι εγώ για μια καλημέρα θα κατεβώ. Έρχομαι, έρχομαι. Ψυχραιμία, κάποια στιγμή θα γινόταν. Λοιπόν, τρεχάτε ποδαράκια μου. Λεφτά, τσιγάρα, διαβατήριο. Let's go. Αμαρτία, μια μπουκιά. Σε φόρμα. Αυτή πρέπει να καπνίζει φούντα. Δεν φεύγει. Είναι στον κήπο. Του έβαλα να δοκιμάσει τον μπακλαβά μου. Να σου βάλω και σένα ένα κομμάτι. Καλέ, τρώω εγώ μπακλαβά. Σωστά τι σε ρωτάω. Κύριε Κυριάκο, ελάτε. Βίκυ μου. Τι κάνεις. Είδες πανταμώσαμε στην πατρίδα. Είδες. Όταν μου είπε ο Νικόλας ότι είσαι εδώ, λέω θα της κάνω έκπληξη. Βίκυ μου. Πες μου, τι χαμπάρια. Τα ίδια, μωρέ. Εσύ από κάτω, τι νέα μας φέρνεις? Δουλειά, δουλειά κι Άγιος ο Θεός. Ο Νικόλας σε έχει υπενθυμίσει. Το πουλάκι μου. Ο μπακλαβάς είναι σπεσιαλιτέ μου. Θα μου πείτε αν έχετε ξαναφάει τέτοιο μπακλαβά. Γεια στα χέρια σας, κυρία Βέρα μου. Είναι το γλυκό του Νικόλα μου. Μισό ταψί τρώει στην καθησιά του, ζωή να έχει. Για πέστε μου, τι κάνει? Δεν βλέπει την ώρα για το γάμο. Κάναμε έναν αραβόνα. Μας τα πει η Βίκη. Τι γλέντι ρίξαμε ρε Βίκη. Καλεκάει και το πελεκούδι. Δεν μου βάζετε μια σταλίτσα? Τον λυμπίστηκα τώρα που τον είδα. Αμέσως, αμέσως. Και για πότε λέει το γάμος? Του Αγίου θα σου έλεγα. Ο Νικόλας υποφέρει μακριά σου. Ποιος είσαι? Τι ποιος είμαι? Λέγε ποιος είσαι. Τι αστείο είναι αυτά, ρε Βίκη, ο Κυριάκος είμαι. Έχεις ξανδεί εμένα? Δεν με θυμάσαι που ήσασταν με τον Νίκο. Εγώ με τον Νίκο. Ναι. Να ήταν πιο μικρό το ταξίδι, θα φτιάχνω ένα ταψάκι να το πάτε στον κανακάρι μου. Έλα, Βίκη μου. Ευχαριστώ. Στην υγειά σας, Βίκη μου, η ώρα η καλή. Στην υγειά σου, αγόρι μου. Καλή επιστροφή. Και σούπα, μην τα βάζεις με τον Κασπάρο. Δεν την αντέχω αυτή την αδικία, με πνίγει. Τι έπαθες? Μα να μας υπολογίζουν και εμάς τους. Δεν θα πω κοντούς, μέτριους. Α, καινούριο μεγιά! Το νούμερό μου το πήρα, αλλά θέλει μάζεμα. Ένα, θες το φτιάξει Στέλλα. Η Στέλλα. Βρε, πώς δεν το σκέφτηκα. Τι την έχουμε εδώ τη μοντελίστ? Καλά, δεν είμαι και η Ντόνα Κάραν. Τη φτούρα η Ντόνα Κάραν μπροστά σου. Η καλύτερη ράφτρα στην Αυστραλία. Φαίνεται. Θα μου το φτιάξει τσακα-τσακα. Κοίτα, εγώ πολύ ευχαρίστω να το φτιάξω. Κανένα πρόβλημα. Αλλά χρειάζομαι σύνεργα. Τι σύνεργα? Κλωστές, καρφίτσες, βελόνες. Έχετε? Όχι. Πώς δεν έχουμε? Έχετε. Αντιφέρε, τι κάθεσαι? Φρε, να μην το σκεφτώ. Κάθομαι και στεναχωριέμαι. Μα κι εσύ να μην το σκεφτείς. Όλα τα γιονικοκύρης, ο κουβαλητής.
Από ξενοδοχεία τα κλέβω. Έλα, πάρε ό,τι θες. Αχ, μη με κοιτάτε, έχω τρακ. Άχου, το έχει τρακ. Οχ, παιδιά, τώρα που το βλέπω πιο προσεκτικά... Ναι, ναι! Τι, τι? Χρειάζομαι ραπτομηχανή. Ραπτομηχανή? Μη μου πεις ότι έχετε. Όχι, αλλά έχει κυρανίτσα από πάνω. Δεν θα τρέχουμε τώρα στην κυρανίτσα. Έχω φέρει τη ραπτομηχανή μου από την Αυστραλία. Θα το πάρω μαζί μου και θα στο φτιάξω στο ξενοδοχείο. Καλά, πάω να ντυθώ γιατί έχω αργήσει. Κι εγώ φεύγω. Και εγώ πάω να την πέσω λίγο γιατί κουράστηκα που ξύπνησα. Κυριακό! Γεια! Τι γίνεται? Τι κάνεις βρε Κυριακό, σε πεθύμισα! Κι εγώ! Τι νέα, ο Νίκος τι κάνει? Μια χαρά είναι. Του είπα ότι μιλήσαμε και καταχάρηκε. Μου λέει ρίξ' του μια σφαλιάρα του παλιό μαλάκα. Πάντα με το χωρατό του ο Νικόλας. Θυμάσαι φίλε μου Κυριακό στη Μελβούρνη? Πώς το θυμάμαι! Τι θυμάσαι ρε, αφού δεν έχεις πάει ποτέ στη Μελβούρνη. Βίκυ, τι είναι αυτά που λες? Όσο έχεις πάει εσύ στη Μελβούρνη, άλλο τόσο είμαι κι εγώ η Βίκυ. Κοίταξε, δεν είμαι καφιές. Κι εγώ έτσι πιστεύω. Πολιτισμένοι άνθρωποι είμαστε. Μπορούμε να τα βρούμε. Λέγε πόσα. Είναι κανείς εδώ? Και για όσους δεν κατάλαβαν, is anybody here?
Τα έχει τα χρονάκια της η μπέμπα. Ακούνα ματάτα. Πώς την έπαθα έτσι μαζί σου. Σ' αγαπάει? Ποιος? Αυτός που μαδάς για χάρη του τη Μαργαρίτα. Ρε Παναγιώτη. Τι έχεις, Βίκυ μου? Δεν σε βλέπω σε μεγάλα κέφια. Φαίνομαι. Τι μούτρα είναι αυτά? Θα σε μαλώσω. Να σε ρωτήσω κάτι. Ευχαρίστως. Σου έχει συμβεί ποτέ να νιώθεις ερωτευμένος με έναν άνθρωπο, με μια κοπέλα ας πούμε, χωρίς σχεδόν να την ξέρεις καθόλου? Γιατί το ρωτάς αυτό? Έτσι, κουβέντα να γίνεται. Να μην την ξέρω καθόλου? Να έχετε μιλήσει ελάχιστα. Αλλά εσύ να την έχεις ερωτευτεί, να νιώθεις ότι είναι ο άνθρωπος της ζωής σου. Σου έχει συμβεί? Πόσα με μου έχει συμβεί. Και μου συμβαίνει. Και αυτή η κοπέλα να τα έχει με ένα γκούκλο. Ένα ψηλό, γεροδεμένο, σαν φωτομοντέλο. Ναι, μου έχει συμβεί κάτι παρόμοιο. Για συνέχισε. Εσύ όμως μέσα σου να ξέρεις ότι αν αυτή η κοπέλα ήξερε τι άνθρωπος πραγματικά είσαι εσύ, που δεν είσαι κούκλος, αν ήξερε τι ψυχή κρύβεις μέσα σου, θα παρατούσε το φωτομοντέλο και θα ήθελε να γεράσετε μαζί. Τυχαία μου τα λες όλα αυτά. Εντελώς. Σου συμβαίνει εσένα κάτι τέτοιο? Εμένα? Όχι, προς Θεού. Μια φίλη μου έχει πλέξει. Α, και γιατί η φίλη σου έχει κολλήσει τον κούκλο? Έλα μου, ντε. Της το λέω κι εγώ. Ξεκόλα. Γιατί δεν ανοίγει τα μάτια της να κοιτάξει γύρω της, να βρει κάποιον να την αγαπάει για αυτό που είναι? Βαλτός είσαι, βρε Παναγιώτη. Όλο αχ και βάχ είσαι. Τι έχεις? Είμαι δυστυχισμένη. Εσύ... θα έπρεπε να σφίζεις από ευτυχία. Γιατί? Γιατί... κάποιος... σ' αγαπάει. Α, ναι, σωστά. Τι αχάριστη που είμαι. Έχω τον Νίκο. Και εκτός από τον Νίκο. Τι? Τι εννοείς? Εκτός από τον Νίκο κάποιος... σ' αγαπάει. Εμένα. Από την πρώτη στιγμή που σε είδε. Μη μου πεις ότι δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Κάτσε, Παναγιώτη. Εννοείς... κάποιος κοινός γνωστός μας? Παναγιωτάκη, είσαι σίγουρος? Έλα τώρα, αφού κι εσύ κατά βάθος είσαι σίγουρη. Κάτι έχω ψηλιαστεί, αλλά... έλα, σε φιλήσω. Σε κανένα. Τρελός είμαι. Μόνος μου θα ανοίξω το λάκκο μου. Δόξα σε ο Θεός. Καλά φάγαμε και σήμερα. Α, καλά που το θυμήθηκα. Σου φτιάξα το παντελόνι. Αλήθεια? Δεν ήταν τίποτα. Ένα γαζί. Κοίτα βρε, άμα είναι χρυσοχέρα η γυναίκα. Δεν ζηλεύω. Έχω άλλα χαρίσματα.
κόκκινο παντελόνι, 1500. Κοίτα, Αλφάδη. Γεια. Σε ευχαριστώ. Γεια στα χέρια σου, Στελάρα. Μίλα, Στελάρα. Νομίζω ότι μου έκανα τζίδι. Πώς να σε πω, Στελίτσα, αφού είσαι Στελάρα. Επαγγελματικό ράψιμο. Όχι, θέλεις το ρεβέ λίγο. Μωρέ, άκου που σου λέω. Επαγγελματικό ράψιμο. Αγάπη μου, είναι το τρίτο μήνυμα που σου αφήνω. Πού είσαι εξαφανιστή? Μου έχεις πει να μην παίρνω τηλέφωνο σπίτι, αλλά ανησυχώ. Πάρε με ό,τι ώρα και να είναι. Μου λείπεις. Αλεξή, έλα, εγώ είμαι. Κλείσε μου αύριο ένα εισιτήριο για το Σαββάτο. Γυρίζω Ελλάδα.